Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Αρχικά θέλω να σας ευχαριστήσω. Βλέπω βασικά φυσιογνωμίες που ήταν και χθες εδώ στη διημερίδα. Εντάξει, σας ευχαριστούμε λοιπόν πολύ για τη συμμετοχή σας και χθες και σήμερα για την υπομονή που δείξατε χθες. Είχαμε μεγάλη όρεξη με τον Γιώργο τον Δημόκα. Είχαμε πολλούς προσκεκλημένους ομιλητές. Μας τίμησαν όλοι. Είχαν όλοι μεγάλο ζήλο να πούνε τα πάντα, να μας δώσουν όλη την πληροφορία. Και καθυστερήσαμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ λοιπόν για την υπομονή σας. Ευχαριστούμε που είστε και σήμερα εδώ. Λοιπόν, δεν θα καταναλώσω άλλο από το χρόνο μας. Θα καλέσω λοιπόν το πρώτο μας ομιλητή, που είναι ο καθηγητής νευροκομείας, ο κύριος Παπαχατζής. Παρακαλώ, κύριε Παπαχατζή. Ο τίτλος της παρουσίας του κύριου Παπαχατζή είναι «Τα διακριτά πλεονεκτήματα της παραδοσιακής και της υπέρπυκνης ηλαιοκαλλιέργειας». Ευχαριστώ για την πρόσκληση, το φίλο του Γιώργο τον Άνω και το ανερχόμενο αστέρι και συνάδελφο την Περσεφόνη. Εγώ χαίρομαι που βλέπω, εκτός από ελαιοκαλλιεργητές και συναδέλφους, βλέπω και καρυδοπαραγωγούς, βλέπω και καστανοπαραγωγούς, οπότε και αυτοί δεν θα βγουν χαμένοι, κάτι θα ακούσουν. Να ξεκινήσουμε. Η σημασία της ελαιοκομείας, σίγουρα τα έχετε ακούσει και χθες, για τις ελαιοκομικές χώρες της Μεσογείου. Θα τα πάω πιο γρήγορα, γιατί έχουμε αρκετά να πούμε. Όπως επίσης και στην Ελλάδα, περίπου 10 εκατομμύρια στρέμματα. Για παραγωγή ελαιολάδου, περίπου 8,5 εκατομμύρια. Για επιτραπέζιες, μόνο επιτραπέζιες, περίπου 1 εκατομμύριο και κάτι. Για ελαιόλαδο, πάνω από 2.700.000 και για βρώσιμες περίπου 450.000 τόνους. Εδώ είναι μια παρουσίαση που είχαμε κάνει πριν 3 χρόνια περίπου. Πώς να ξανακάνουμε βιώσιμους τους ελαιώνες μας και να είναι κερδοφόροι. Αν και αρχικά είχαμε σκεφτεί να πω για το υπέρπυκνο σύστημα, θεώρησα καλό και μετά από συζήτηση που κάναμε με τους συναδέλφους, ότι πρέπει να πούμε και για τα σχεδόν 10 εκατομμύρια στρέμματα των ελαιώνων που έχουμε στη χώρα μας. Η Ιταλία αντίστοιχα έχει περίπου 11 εκατομμύρια στρέμματα, από τα οποία τα 5,5 εκατομμύρια στρέμματα είναι υποεγκατάλειψη ή εγκαταλελειμμένα. Θα σας παρουσιάσω ένα μοντέλο τώρα εδώ, τι επικρατεί στη χώρα μας και πώς το δουλέψαμε ώστε να επανέλθουν στην καλλιέργεια ξανά και να γίνουν κερδοφόροι, όχι απλά από εγκαταλελειμμένοι να μείνουν και να γίνουν δασικά χωράφια, αλλά να γίνουν πάλι κερδοφόροι. Ποια είναι τα χρονίζοντα προβλήματα, ξέρετε, μικρό μέγεθος, συνεχή κατάτμιση, σε περιοχές οι οποίες δεν είναι προσβάσιμες. Τι επικρατούσε μέχρι πριν 10 χρόνια στη χώρα μας? Ακόμη και ο κάθε δημόσιος υπάλληλος που είχε ένα μικρό κτηματάκι με ελαιώνες, έπαιρνε άδεια από τη δουλειά του, πήγαινε εκεί, έβρισκε ένα συνεργείο, συνήθως από Αλβανούς, 50-50, και μάζευε τις ελιές του και έβγαζε το λάδι της χρονιάς για το σπίτι του. Τι επικρατεί σήμερα? Όχι μόνο δεν μπορεί να βρει εργάτες, αλλά ακόμη και τους εργάτες που θα βρει θα είναι με 80 ευρώ περίπου, στην καλύτερη περίπτωση, την ημέρα, και σε καμία, καθόλου δηλαδή, μισιακά, ή να τους συμφέρει να βγάλει το λάδι του σπιτιού. Γι' αυτό εγκαταλελειφθήκανε αυτοί οι ελαιώνες. Δηλαδή, πεθάναν οι παππούδες, οι πατεράδες, και τα παιδιά δεν ξέρουν και πού είναι αυτά τα κτήματα από ό,τι αντιμετωπίσαμε τα προηγούμενα χρόνια. Εκαθάριση συνεταιρισμών με τις εκτάσεις που έχουν, μοναστήρια, εκκλησιαστικά κτήματα, όλα αυτά είναι εγκαταλελειμμένα ή κάποια από αυτά ήταν εγκαταλελειμμένα. Η ζώνη καλλιέργειας της ελιάς είναι κυρίως εδώ στη Μαγνησία
Γι' αυτό, με αυτό το project που θα σας πω, επικεντρωθήκαμε εδώ, γύρω στα 230.000 στρέμματα και άλλα 80.000 και κάτι στο νομό Λάρισσας, γύρω από την κοιλάδα των Τεμπών κυρίως. Και πληροφοριακά να σας πω ότι υπάρχουν και στα Τρίκαλα, όσο περίεργο και να ακούγεται, ακόμα και με κορονέικη ποικιλία, που είναι ευαίσθητη στις παγωνιές, και τα Τρίκαλα βγάζουν περίπου 300 τόνους λάδι κάθε χρόνο. Με κονσερβολιά, εδώ η Μαγνησία και η Λάρισα, η βασική ποικιλία, χωρίς να αποκλείονται και οι Χαλκιδικής που έχουμε για επιτραπέζια και η Καλαμών, ακόμα και η Μεγαρίτικη και προς την Ελασσόνα, ακόμα και η Κορονέικη, με πολλά προβλήματα. Και μερικά από αυτά, γύρω στα 37.000 στρέμματα, είναι με βιολογική καλλιέργεια. Παγκόσμια προβλέπεται η μείωση των ελαιώνων στις περισσότερες χώρες, από ό,τι μπορείτε να δείτε και να διαβάσετε. Μόνο στην Κροατία είχαμε μια οριακή αύξηση και στην Ισπανία και ίσως λόγω των υπέρπυκνων φυτεύσεων. Βέβαια, θα σας πω ότι από 40 χώρες ελαιοπαραγωγικές που ήταν παγκοσμίως, σήμερα είναι 66 χώρες και μέχρι το 2050 θα φτάσουν τις 80. Θα τα δούμε αυτά παρακάτω. Σχολάζουσες γέες. Τι είναι οι σχολάζουσες γέες? Είναι μια ορολογία που έδωσε και η γεωπονική επιστήμη και το Υπουργείο και εμείς σαν σχολάζοντες ελαιώνες. Οι σχολάζουσες γέες είναι περίπου 6 εκατομμύρια στρέμματα στη χώρα μας, αν και πιστεύω ότι μπορεί να φτάνουμε και τα 7-7,5 εκατομμύρια. Και επειδή είμαστε η χώρα της ελιάς, καταλαβαίνετε ότι τα περισσότερα από αυτά τα στρέμματα είναι σχολάζοντες ελαιώνες, όπως σας περιέγραψα λίγο πριν έρθουμε μέχρι εδώ. Ποιες είναι οι προκλήσεις? Αυτές τις σχολάζουσες γέες μπορούμε να τις επανεντάξουμε. Να ξέρετε ότι από 35,5 εκατομμύρια στρέμματα που είναι η καλλιεργήσιμη γη στη χώρα μας, αν αφαιρέσουμε τα 6 με 7 εκατομμύρια στρέμματα σχολάζουσες γέες, μένουν περίπου 29 εκατομμύρια εκεί. Αν βάλουμε και το 4% της αγρανάπαυσης που ζητούσε το Υπουργείο και μάλλον λόγω Ευρωπαϊκής Ένωσης και το οποίο ευτυχώς καταργήθηκε πέρυσι λόγω των προβλημάτων που υπήρχαν με Ντάνιελ και με πλημμύρες, τότε δεν μένουν παρά κάτι παραπάνω από 26 εκατομμύρια στρέμματα με τα οποία πρέπει να παράξουμε, να έχουμε επισιτιστική ασφάλεια, θα το πω εγώ, και όχι αυτάρκεια, και να δώσουμε και για φωτοβολταϊκά που δίναμε μέχρι τώρα. Αυτές τις εκτάσεις, αν τις επανεντάξουμε, και θα σας πω πώς, γιατί δεν είναι εύκολο ο κάθε αγρότης ή ο κάθε ενδιαφερόμενος από μόνος του να τις επανεντάξει, και κυρίως τους σχολάζοντες ελαιώνες, μπορούμε να έχουμε ένα τρομερά μεγάλο εισόδημα και να συμβάλλουμε κι εμείς στην εθνική μας οικονομία. Τρέχω. Σχολάζοντες ελαιώνες. Κοιτάξτε τι έκανε η Ιταλία, που έχει 5,5 εκατομμύρια στρέμματα. Χρηματοδοτεί για να μην εγκαταλελειφθούν με περίπου 800 τόσα ευρώ το στρέμμα. Είναι ένας νόμος που πέρασε τον Νοέμβριο και τρέχει, όπως και άλλα. Εδώ τι κάναμε? Με ιδιωτική πρωτοβουλία, με ένα ελληνοκυπριακό σχήμα, την Κροζάνα, εδώ που έχει τα γραφεία στο νομό Μαγνησίας, ήρθανε και νοικιάσανε, όχι αγοράσανε, νοικιάσανε παραιτημένους ελαιώνες από ιδιώτες, από μοναστήρια, από δήμους, από εκκλησίες, και με τη συνεργασία μας τα κάνανε
παραγωγικά, τα κάναμε παραγωγικά μέσα περίπου σε ένα χρόνο. Βλέπετε κάποιες εικόνες πώς ήταν και πώς αρχίσαν μάλλον να τα καθαρίζουν και να τα επαναφέρουν στην καλλιέργεια. Αυτά ήταν από την ιστοσελίδα τους. Και όχι μόνο φτάσαν περίπου τα 2.500 με 3.000 στρέμματα, αλλά τα βάλαν και στο Κυπριακό Χρηματιστήριο σαν ομόλογα, έχοντας μια απόδοση 7% και μετά πουλήθηκε αυτή η εταιρεία σε άλλο επενδυτικό σχήμα που είχε 60 ασφαλιστικά ταμεία από κάτω. Δεν είναι μόνο η υψηλή τεχνολογία, η αγροτεχνολογία, την οποία θεραπεύει το τμήμα μου, το τμήμα Γεωπονίας Αγροτεχνολογίας που είμαι ο πρόεδρος του, αλλά είναι και άλλη τεχνολογία, την οποία για πρώτη φορά θα σας παρουσιάσω σήμερα, μιας και από προχθές δόθηκε η άδεια, επειδή είναι στρατιωτική αμυντική τεχνολογία. Θα σας εξηγήσω τώρα τι είναι αυτό, αφού σας δείξω το βίντεο. Ένα λεπτό. Ωραία. Εδώ είναι πώς δονείται ένα ελαιόδεντρο, αλλά δονείται χωρίς να το ακουμπάμε. Είναι μια τεχνολογία, μια τεχνογνωσία που βγήκε μόλις τώρα. Σας είπα, είναι από στρατιωτική αμυντική τεχνολογία, γι' αυτό δεν την είχαμε δώσει. Είχαμε κρυφό σύμφωνο μνημόνιο συνεργασίας και εδώ είναι το δονητικό μηχάνημα με ήχους. Έχει αυτά εδώ πέρα, τα βλέπετε, δεν χρειάζεται να πάρω το pointer, δεξιά και αριστερά, που μπορεί να ρίξει τα πάντα. Γι' αυτό είπα και καρυδοπαραγωγούς και καστανοπαραγωγούς. Περνάει, δονεί με ήχους και ρίχνει τους καρπούς, ό,τι καρπούς μπορείτε να φανταστείτε. Το δοκιμάσαμε όλο αυτό το διάστημα από το καλοκαίρι και μετά και είναι έτοιμο να βγει πλέον στην αγορά, είτε χρηματοδοτώντας το και με την τράπεζα τη συνεταιριστική της Καρδίτσας ή και σαν leasing, δηλαδή να το παίρνετε οι ίδιοι, να το νοικιάζετε δηλαδή. Όπα. Πού είναι το... Ωραία. Συνεχίζω. Θα πούμε περισσότερα για αυτήν την τεχνολογία. Μπορούμε να κάνουμε και ψεκασμούς, νεφελοψεκασμούς. Μπορούμε να τα πολεμήσουμε ακόμα και έντομα στα δέντρα μας, χωρίς φυτοφάρμακα. Αλλά θα τα κουβεντιάσουμε αργότερα. Ποιος το έχει βγάλει? Σούκος Ρομπότς. Θα πω το όνομά του. Είναι ένα εργοστάσιο στη Λάρισα που φτιάχνει κυρίως αμυντικά θέματα, από drone, από μηχανήματα που καταρρίπτουν τα drone, αεροπλάνα για εκπαίδευση, drone όπως σας είπα, διάφορα συστήματα. Μπορείτε να μπείτε στην ιστοσελίδα του να τα δείτε. Οι συμβάσεις που έχει με την Αμερική είναι πάνω από δισεκατομμύρια, 2-3 δισεκατομμύρια, οπότε από εκεί έχει την τεχνολογία. Και πάμε λίγο τώρα στο υπέρπυκνο. Εδώ κάποιους θα δυσαρεστήσω, αλλά προτιμώ να μην χαϊδεύω αυτιά, αλλά θα δούμε και τα πλεονεκτήματα της συμβατικής ελαιοκαλλιέργειας. Ορίστε. Α, ναι. Ξεχάστηκα. Έχει αρκετά πλεονεκτήματα το υπέρπυκνο σύστημα. Μπαίνει μέσα το μηχάνημα και μαζεύει 5 στρέμματα την ώρα. Μαζεύει περίπου 800 με 1000 δέντρα την ώρα, γιατί οι αποστάσεις φύτευσης είναι 1,5 μέτρο πάνω στη γραμμή επί 3,5-4. Μαζεύει 6 με 8 τόνους.
πηγαίνει μέχρι 15 μοίρες κλίση. Σήμερα, το 2006 πρωτομπήκε στη Λάρισα, στον Κρανώνα, 70 στρέμματα, έχει επεκταθεί. Ήμουνα τότε επιστημονικά υπεύθυνος από την Αγκρομιλιόρα, η Μπέρικα, την Ισπανική πολυεθνική που τα βρήκε. Μπαίνει παντού, από Αυστραλία μέχρι Καλιφόρνια, Τέξας, Χιλή, που τα έχω επισκεφτεί. Έχει υψηλό κόστος, αλλά και γρήγορη απόσβεση και άμεση απόδοση. Αυτό είναι το μηχάνημα που μαζεύει. Παράγει από 900 κιλά το στρέμμα αυτό το σύστημα μέχρι 1.700, αν πρόκειται για την Κορονέικη ή την Αρμποσάνα ή τα υβρίδια που βγήκαν. Η μηχανή μαζεύει ακατάπαυστα μέχρι και το βράδυ. Θεωρητικά κάθε 200 ώρες σταματάει για να αλλάξει λάδια. Και δεν το πάμε κλούβα-κλούβα, το πάμε, έρχεται και αδειάζει τις μπούκες εδώ που έχει δεξιά και αριστερά η μηχανή, περίπου 1.700 και 1.700 κιλά, 2 φορτηγά δεν την προλαβαίνουν, μέσα σε 2 ώρες γεμίζει περίπου 12-14 τόνους και φεύγει το φορτηγό να πάει στο ελαιοτριβείο και καταλαβαίνετε ότι ένα ελαιοτριβείο δουλεύει μόνο γι' αυτό. Εδώ είναι ο Κρανώνας επάνω, τα 60 στρέμματα που μπήκαν το 2006. Κάτω είναι φωτογραφίες από χιονόπτωση. Δεν παθαίνει ζημιές γιατί είναι γραμμικό, σαν παλμέτα δηλαδή, παλμέτα, άρα δεν σπάζουν πολλά κλαδιά. Αυτή είναι η αρμπεκίνα. Θα δείτε και την καρποφορία από το πρώτο-δεύτερο έτος δείγματα καρπού, τρίτο χρόνο και μετά ξεκινάει η κανονική παραγωγή από το τρίτο έτος ή 3,5 ανάλογα πότε έχει φυτευτεί. Σας είπα 900 με 1.600 περίπου κιλά το στρέμμα και κάθε χρόνο. Δεν παρανεί η αυτοφορία και δεν παρανεί η αυτοφορία αυτό το σύστημα γιατί μαζεύουμε πάντα στην βιομηχανική ορίμανση όταν έχουμε. Δεν αφήνουμε τις ελιές πάνω στα δέντρα να εξαντλήσουν τα δέντρα και να πέσουν. Μαζεύουμε, δεν πέφτουν στο έδαφος, τα πηγαίνουμε κατευθείαν ελαιοτριβείο και το λάδι που βγαίνει όπως θα δούμε είναι όχι απλά έξτρα παρθένο, είναι εξτρίσιμο. Κάτω από 0,3 θεωρείται μια ιδιαίτερη κατηγορία. Το εξτρίσιμο έχουμε μετρήσει μέχρι και 0,018. Από το τέταρτο έτος και μετά έχουμε περίπου 200 λίτρα με 300 ανάλογα την ποικιλία λίτρα αναστρέμμα. Αυτή είναι η αρμπεκίνα, 2 ετών. Εδώ είναι από την Ηλία, από την Πελοπόννησο. Είναι η Κορονέικη, 1.600 κιλά καρπού το στρέμμα. Αυτό είναι το μηχάνημα της υπέρπυκνης που μαζεύει στην υπέρπυκνη φύτευση, αλλά υπέρπυκνη φύτευση πλέον έχουμε και στα αμύγδαλα, έχουμε και σε βιομηχανικό ροδάκινο, έχουμε και σε βερίκοκο για τη βιομηχανία. Βέβαια είναι παλιός αυτός ο χάρτης, είναι οι ποικιλίες, τώρα έχουν βγει και υβρίδια και πώς μπορούμε να τις κατανείμουμε. Η αρμπεκίνα αντέχει μέχρι -12 περίπου. Η Κορονέικη έχουμε δει ότι μέχρι -8 αντέχει, ανάλογα πόσο απότομα θα πέσει και τι συνθήκες προηγηθήκανε. Οι αναλύσεις είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Απλά 2 slides σας δείχνω, με χαμηλή οξύτητα. Αυτή είναι η μηχανή. Σε άλλες φωτογραφίες είναι κάτω από τον Όλυμπο, στην Καρίτσα Ολύμπου, δίπλα σε ένα μοναστήρι. Σας είπα, πηγαίνει μέχρι 15 μοίρες κλίση. Η πρώτη παρουσίαση στην Ελλάδα επίσημα στο Αγκρομπιοτέκ, μέσα στο στόμα του Λύκου στα Χανιά. Τότε μαλώσαμε με τον φίλο μου πλέον, τον Κώστα του Χαρτζουλάκη, αλλά ευτυχώς ήταν η Ferguson από τον Davis εκεί και είπε και εμείς αυτά βγάλαμε. Κοστολόγιο το 2010-11, 68 λεπτά το λίτρο λάδι. Σήμερα, με ένα άρθρο που έγραψα και πέρυσι,
βγάζουμε περίπου 1,2 ευρώ μέχρι 1,5 που έχουν διπλασιαστεί τα έξοδα. Άρα καταλαβαίνετε και 4,5 ευρώ να πουλήσουν, πάλι κερδισμένοι βγαίνουν. Αλλά μόνο για λάδι. Τι πλεονεκτήματα έχει η κονσερβολιά εδώ? Ότι είναι για καρπό. Πρώτον. Δεύτερον, μπορεί να μαζευτεί και πράσινη πλέον. Μπορούμε να παρατείνουμε και την εποχή συγκομιδής της. Άρα δεν γεννάται θέμα ανταγωνισμού. Και τρίτον, μπορεί και πρέπει να επιδοτηθεί για περιβαλλοντικούς σκοπούς. Η ελιά είναι το δέντρο που απορροφά πιο πολύ διοξείδιο του άνθρακα, άρα αντιμετωπίζουμε και το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Ξέρετε, αυτό εδώ το slides δείχνει ότι, και αυτό εδώ το άρθρο, ότι το 2050 το 77% από τους ελαιώνες που θα παίρνουμε το λάδι θα είναι από υπέρπυκνο ή πυκνό σύστημα. Δηλαδή από αυτό το σύστημα που επεκτείνεται συνέχεια. Λοιπόν, για να μην ανησυχεί και για το χρόνο ο Γιώργος. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Παπαχατζή. Και εγώ ευχαριστώ για την υπομονή σας. Θα έχετε πολλές ερωτήσεις, αλλά δεν θα σας δώσω χρόνο.